Έχουμε κοντά μας τον Μανώλη Σουτζή, τον προπονητή του Ερμής Ζωνιανών. Coach, ένα παιχνίδι θα έλεγα δεν είναι για καρδιακούς. Τελικά με ανατροπή στο δεύτερο ημίχρονο κατάφερε η ομάδα σας να πάρει την πρόκληση στην επόμενη φάση του γηπέδου. Δυστυχώς έτσι είναι όπως το λέτε. Εμείς μάλλον είχαμε μείνει στις διακοπές ακόμα των Χριστουγέννων. Καταρχήν θέλω να δώσω συγχαρητήρια στην ομάδα του Αστέρα Ρεθύμνου γιατί ήταν αξιοπρεπέστατη, έπαιξε αρκετά καλά, μας προηγήθηκε 2-0, στο τέλος μάλιστα θα μπορούσε να ισοβαρίσει και να πάμε στην παράταση. Γι' αυτόν τον λόγο θέλω να δώσω στα παιδιά συγχαρητήρια. Όσον αφορά τη δική μου ομάδα, στο πρώτο ημίχρονο ήμασταν σε άλλο γήπεδο, πραγματικά. Στο δεύτερο, εντάξει, κάναμε κάποιες αλλαγές, ψιλοβελτιωθήκαμε, καταφέραμε να γυρίσουμε το μάτς, αλλά δεν είμαι καθόλου ευχαριστημένος. Έχω παράπονα από τη συμπεριφορά, όχι την αγωνιστική, γιατί είχαμε μια αναρχία για πρώτη φορά, γενικά δεν ήμασταν καλοί. Παρ' όλα αυτά νομίζω ότι εγώ ευθύνομαι για αυτό το πράγμα. Για άλλη μια φορά θα πω ότι εγώ φταίω για το σημερινό. Τέλος, καλό, πάντως όλα καλά. Ξεχνάμε αυτό το μάτς γιατί έχουμε ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι την Κυριακή με την ΑΕΚ Κατσαμπά και θα πρέπει να βελτιωθούμε πάρα πολύ αν θέλουμε να πάρουμε ένα καλό αποτέλεσμα. Ευχαριστώ πολύ.